Καράβα, Βουτσικάκι, Ντελιδίμη, Φτέρι, Καταραχιάς, Πέντε Πύργοι, Φλιτζάνι, Σβόνι. Είναι μερικές από τις κορυφές με υψόμετρο πάνω από τα 2.000 μέτρα που βρίσκονται στους 6 ορεινούς όγκους των Αγράφων. Αμέτρητες είναι και οι κορυφές που πλησιάζουν τα 2.000 μέτρα. Καζάρμα, Καρνόπι, Κουρνούνα, Πλάκα και άλλες πολλές. Οι κορυφογραμμές των Αγράφων με την όμορφη αγριάδα τους και οι βαθιές χαράδρες κάνουν την περιοχή αυτή δύσβατη και τραχιά και είναι αυτά τα παραπάνω στοιχεία που χαρακτηρίζουν πιο πολύ απ' όλα την περιοχή αυτή. Άγραφα ονομάζεται το ορεινό σύμπλεγμα στο τμήμα της οροσειράς της Πίνδου που βρίσκεται στην κεντρική Ελλάδα. Τα Άγραφα καταλαμβάνουν το βόρειο τμήμα του νομού Ευρυτανίας και το δυτικό τμήμα του νομού Καρδίτσας. Τα Άγραφα προς τα δυτικά οριοθετούνται από τη δαντελωτή τεχνητή λίμνη των Κρεμαστών. Δυτικά και βόρεια από τον ποταμό Θεό Αχελό που δημιούργημά του είναι και η λίμνη Κρεμαστών. Στο κεντρικό τους τμήμα διασχίζονται από βορρά προς νότο από τον ποταμό Αγραφιώτη. Ανατολικά και βόρεια των Αγράφων θα συναντήσουμε την τεχνητή λίμνη Πλαστήρα. Από εδώ ξεκινάει ο ποταμός Μέγδοβας ή Ταυροπός, που διασχίζει το ανατολικό τμήμα των Αγράφων και χύνεται και αυτό στο νότιο τμήμα της λίμνης των Κρεμαστών. Η τεχνητή λίμνη Πλαστήρα από το 1960 έχει συμβάλει στην άρδευση του Θεσσαλικού κάμπου και την τουριστική ανάπτυξη της περιοχής. Με το υδροηλεκτρικό εργοστάσιο συμβάλλει και στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από υδατοπτώσεις. Η περιοχή αυτή, εκτός από τη φυσική της ομορφιά, κουβαλάει μέσα στις πτυχές των διάσελων και των βουνοκορφών όλη την ιστορία της Θεσσαλίας και της Ελλάδας. Κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, οι Οθωμανοί, λόγω του δύσβατου της περιοχής και του ανυπότακτου και αδάμαστου χαρακτήρα των κατοίκων της, αναγκάστηκαν να παραχωρήσουν αυτονομία στην περιοχή των Αγράφων. Το 1525, με τη συνθήκη του Ταμασίου, τη σημερινή Ανάβρα, δεν επιτρέπεται να κατοικούν Τούρκοι στα Άγραφα. Παραχωρείται στους κατοίκους ελευθερία στο εμπόριο με τις άλλες περιοχές, με την υποχρέωση να πληρώνουν μόνο έναν ετήσιο σταθερό φόρο στο Σουλτάνο. Έτσι, παρέμεινε μια ελεύθερη περιοχή και κοιτίδα προστασίας για κυνηγημένους αρματολούς και κλέφτες. Είμαι η κοιμωμένη των Αγράφων και αυτά τα βουνά είναι η ψυχή και το σώμα μου. Σας καλώ εδώ ψηλά να περπατήσετε σε αυτά τα βουνά, να αφήσετε τα βάσανά σας
να νιώσετε τη χαρά και την ηρεμία που μόνο το περπάτημα στην αμόλυντη φύση μπορεί να σας προσφέρει. Κάτι όμως διαταράζει την αιώνια ύπαρξή μου. Βαθιές πληγές ανοίγουν στο σώμα μου και τριγύρω μου θα μπήξουν τεράστιους σπασάλους. Η συμφωνία των ανέμων διακόπτεται από εφιαλτικούς θορύβους και η εικόνα των βουνοκορφών κινδυνεύει να χαθεί για πάντα και μη αναστρέψιμα. Φίλε Έολε, εσύ που γεννήθηκες στα απάτητα αυτά βουνά, φαίνεται και εσύ να έχεις πέσει θύμα μιας τρευλής θεώρησης της εναλλακτικής χρήσης σου σε αυτά τα ιερά βουνά. Βρισκόμαστε στο Ορειβατικό Καταφύγιο Αγράφων στα 1536 μέτρα. Σήμερα και αύριο υπάρχει μια Θεσσαλική ορειβατική συνάντηση, η 8η που γίνεται σε όλη τη Θεσσαλία. Το θέμα της φέτος είναι τα άγραφα και η προστασία τους. Τα άγραφα απειλούνται αυτή την εποχή, απειλούνται από τη λεγόμενη πράσινη ανάπτυξη. 640 νεμογείτες περίπου θέλουν να βάλουν στις κορφές των αγράφων. Αυτό θα είναι ένα εφιαλτικό σενάριο για την περιοχή. Ο αγώνας ξεκίνησε το 2013 από τον Ελληνικό Ορειβατικό Σύλλογο Καρδίτσας, προσπαθώντας να αφυπνίσει πρώτα απ' όλα την ορειβατική κοινότητα για το τι πρόκειται να γίνει στα άγραφα, αλλά και στα υπόλοιπα βουνά της Ελλάδας. Ήταν δύσκολα στην αρχή, τώρα σιγά σιγά αλλάζει το κλίμα και πολλοί ορειβατικοί σύλλογοι έχουν δηλώσει την υποστήριξή τους και θα είναι και πολλοί εδώ σήμερα. Τα άγραφα είναι μια περιοχή φυσικού κάλους. Είναι, σύμφωνα με την UNESCO, μία από τις 5 καθαριότερες περιοχές στην Ευρώπη. Σε αυτά τα βουνά, κανείς δεν διανοείται να βάλει αιωλικά. Ας πάρουμε το παράδειγμα της Δυτικής Ευρώπης. Σε κανένα βουνό, σε καμία κορυφή δεν μπαίνουν αιωλικά. Είναι μια ελληνική πατέντα που δεν ξέρουμε γιατί την κάνουμε.
Βρισκόμαστε στα κεντρικά θεσσαλικά άγραφα, επάνω από τη λίμνη Πλαστήρα, γνωστή για το απαράμιλης ομορφιάς φυσικό τοπίο. Βρισκόμαστε σε μια ιστορική περιοχή, η οποία δεν γνώρισε κατακτητές, έζησε και πορεύτηκε στο διάβα των αιώνων με ανεξαρτησία, με ελευθερία, με αντίσταση, σε όλες τις ιστορικές εποχές. Ειδικότερα τα τελευταία χρόνια αυτός ο τόπος αποτέλεσε τόπος επενδύσεων τόσο από προγράμματα ευρωπαϊκά όσο και από εθνικούς πόρους, και η περιοχή της λίμνης Πλαστήρα έχει αναπτυχθεί τουριστικά, που σε μεγάλο βαθμό εξαρτάται και η οικονομία της πόλης της Καρδίτσας, και φυσικά ο τουρισμός εστιάζεται γύρω από την λίμνη Πλαστήρα. Αυτό λοιπόν τον τόπο έχουμε υποχρέωση να τον κρατήσουμε αμόλυντο, καθαρό, χωρίς καταστροφικές επεμβάσεις στο περιβάλλον. Γιατί αυτός είναι ο πλούτος μας, είναι το κεφάλαιο. Οποιαδήποτε παρέμβαση στη φύση θα έχει καταστροφικές συνέπειες όχι μόνο στο ίδιο το περιβάλλον, αλλά και στην ίδια την τοπική οικονομία. Προσωπικά είμαι υπέρ των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Θέλουμε όλοι τις ανανεώσιμες πηγές, θέλουμε την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, θέλουμε λιγότερη εξάρτηση από τον άνθρακα. Σαν Δήμος Λίμνης Πλαστήρα έχουμε δεσμευτεί να δημιουργήσουμε την ενεργειακή κοινότητα ακριβώς για να υπηρετήσουμε αυτόν τον στόχο. Όπως στον Όλυμπο δεν διανοήθηκε ποτέ κανένας να εγκαταστήσει αιωλικά πάρκα, έτσι και στην περιοχή των Αγράφων θα έπρεπε να σεβαστούν την ιστορία, την φύση, το περιβάλλον, και να δημιουργηθεί κάποια στιγμή ένα εθνικό πάρκο της μνήμης, ένα πάρκο ιστορικής μνήμης και ένας εθνικός δρυμός προστατευμένος, έτσι ώστε να αποδώσουμε στις μελλοντικές γενιές ένα φυσικό περιβάλλον που αξίζει. Από τις περιοχές του Δομοκού μέχρι τις πύλης στα Τρίκαλα, όλη αυτή η οροσειρά, οι βουνοκορφές είναι τα Άγραφα, οι κάτω πιο χαμηλές κορυφές, θα λέγαμε στις πλαγιές των Αγράφων, υπήρχε ο λεγόμενος και ιστορικός αγραφιώτικος αμπελώνας. Για πάρα πολλά χρόνια παραγόταν έτσι πολύ γνωστά κρασιά για την περιοχή. Λόγω της περιοχής της τοπογεωγραφίας δεν έγιναν πολύ γνωστά αυτά τα κρασιά, γιατί δεν μπορούσαν να μεταφερθούν. Όμως εδώ ήταν πάντα μια ελεύθερη περιοχή, μια ανεξάρτητη περιοχή. Έτσι, άρα ο κόσμος εδώ μαζεύτηκε και αρκετός κόσμος, έτσι, άρα είχαν παραγωγή. Το αμπέλι, επειδή ήταν δύσβατα τα μέρη, ο αμπελώνας ήταν από τις κύριες καλλιέργειες. Καμία σχέση μετά, πολύ αργότερα με την απελευθέρωση κατέβηκαν στον κάμπο, έτσι, και άρχισαν να καλλιεργούν και την πεδιάδα, την έφορη της Θεσσαλίας. Άρα εδώ παραγόταν κρασί και μάλιστα δεν είχαν και δυνατότητα διάθεσης, άρα γι' αυτό αναπτύχθηκε πολύ και από σταγματοπία. Ήταν και χαλκουργοί, εδώ προς την Ευρυτανία υπήρχαν κοιτάσματα χαλκού, άρα έκαναν τα κατζάνια και έτσι αναπτύχθηκε σε μεγάλο βαθμό η χαλκουργία και μετά η αποσταγματοπία. Και όσον αφορά την εμπειρία που έχουμε και από το εξωτερικό, γιατί πολλές φορές πηγαίνουμε είτε καλεσμένοι σε διαγωνισμούς κρασιών ή σε γευστηγνωσίες ή σε συναδέλφους, κάποιες φορές από αυτές εκπροσωπούμε και τη χώρα μας. Συνοδεύεται αυτό και μια επίσκεψη στο φυσικό χώρο, στο περιβάλλον. Όταν μιλάμε για παραγωγή κρασιού, μιλάμε για όλο το οικοσύστημα παραγωγής του. Εκεί, ειλικρινά, σε όλα αυτά τα ωραία μέρη, στην Ιταλία, στην Ισπανία, στη Γαλλία, δεν έχουμε δει τέτοια τοπία, τα οποία να είναι σε εισαγωγικά καταπατημένα με βίαιο τρόπο, είτε από τη δημιουργία δρόμων, είτε από την τσιμεντοποίηση, βάζοντας θεόρατα, γιατί μιλάμε για πραγματικά πάρα πολύ υψηλά
ουσιαστικά δεν είναι απλές ανεμογεννήτριες, αλλά μεγάλες βιομηχανίες παραγωγής ενέργειας. Ξαναγυρνάω λοιπόν στο εξωτερικό και βλέπω ότι όλα αυτά τα μέρη, τα πανέμορφα σε σχέση με τους αμπελώνες, συνδυάζονται πάντα με την προστασία του φυσικού του τοπίου. Το κρατάνε, αυτό που λέμε δεν είναι κοινοτοπία, να πω, σαν κόρη οφθαλμού. Κυριολεκτικά η ομορφιά ενός τόπου, έτσι, είναι μαζί με την παραγωγή του, είναι και τα μέρη που η φύση μας δίνει απλόχερα. Και ειδικά σε τέτοια βουνά, που αν θέλετε να το πούμε και ιστορικά, είναι αυτά που συνδυάζονται άμεσα με την ελευθερία στην Ελλάδα. Είτε μιλάμε για αρχαία χρόνια, είτε για βυζαντινή ιστορία, είτε για τουρκοκρατία, είτε για ναζιστική κατοχή σε όλη την Ευρώπη, και από εδώ υπήρχαν τα μόνα ελεύθερα μέρη τα οποία ήταν περήφανοι όλοι οι δημοκρατικοί, όλος ο κόσμος ήταν περήφανος για αυτά τα απάτητα βουνά. Θεωρούμε ότι είναι ένας πραγματικά βιασμός να έρθεις σε αυτά τα μέρη και να τα καταπατήσεις με αυτόν τον τρόπο. Όταν λέμε όχι σε κάτι, συνήθως πρέπει να δίνουμε και μια εναλλακτική και στο ενεργειακό ζήτημα, για παράδειγμα. Εγώ όταν έλεγα όχι στο λιγνίτη της περιοχής μας, επειδή έχουμε κάτι άγωνα βουνά εκεί, τους έλεγα ελάτε, βάλτε ανεμογεννήτριες, φωτοβολταϊκά κλπ. Αλλά άλλα τα χαρακτηριστικά εκείνης της χαμηλής περιοχής και άλλα αυτών των βουνών των δικών σας. Τι θα μπορούσαμε να προτείνουμε εναλλακτικά για την Ευρυτανία? Στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας περιλαμβάνεται και η βιομάζα. Η βιομάζα είναι μια ταπεινή μορφή ενέργειας, έτσι. Δεν έχει τα κέρδη ή τις αρπαχθές αυτών που συζητάμε εδώ, αλλά έχει επίσης ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Παράγει εργασία, πολλές θέσεις εργασίας, έτσι. Και θα προστατέψουμε και τα δάση αποτελεσματικά, θα έχουμε και ενέργεια και δεν θα έχουμε ανέργους στην Ευρυτανία. Εγώ ως ειδικός επί της φροντίδας των δασών, αναγέννησης και καλλιέργειας, διαπιστώνω ότι τα τελευταία χρόνια πολλά δάση της Ευρυτανίας δεν διαχειρίζονται κανονικά. Τι σημαίνει? Και απότοκος αυτής της εγκατάλειψης κατά κάποιο τρόπο πολλές φορές είναι η συγκέντρωση βιομάζας και η εμφάνιση δασικών πυρκαγιών που δεν υπήρχαν στο παρελθόν και εμφανίζονται σήμερα. Η περίσσια της βιομάζας είναι αυτή που μας φέρει τις πυρκαγιές. Αυτές τις μέρες προκύπτει ανάγκη, γιατί μας πιέζουν οι ημερομηνίες μέχρι τέλος του μήνα. Πρέπει να καταθέσουμε για να έχουμε μαχητά, γιατί διαφορετικά θα φαίνεται ότι πλέον έχουμε αποδεχτεί τα πάντα και δεν έχουμε τίποτα άλλο να παλέψουμε. Όχι, θα ξαναπροσφύγουμε πάλι στην ελληνική δικαιοσύνη, αυτή την ανοιχτομάτα που δεν είναι και τόσο τυφλή όσο θέλει να φαίνεται και να πιστεύει, για να αμφισβητήσουμε ένα καινούριο στοιχείο. Όπως θυμάστε όλοι, τελειώνω. Δεν μας απέρριψε έτσι το Συμβούλιο Επικρατείας την προσφυγή. Είπε απλά ότι είναι εκπρόθεσμα, έπρεπε να είχε γίνει το 2011. Έβαλα όμως μια υποσημείωση εκεί και πολύ σημαντική. Δεν μπορεί να προχωρήσει τίποτα αν δεν γίνει ειδική οικολογική αξιολόγηση. Και ήταν και η αντίθεσή μας με το δασαρχείο Καρπελισσίου, το οποίο πολύ επιπόλαια βιάστηκε να δώσει πρωτόκολλο εγκατάστασης. Κάτι που δεν έκανε η καρδίτσα. Το μοντέλο ανάπτυξης λοιπόν που φαίνεται να επιφυλάσσεται για τον τόπο μας είναι κάθε κορφή και ανεμογεννήτριες, κάθε ποτάμι και ρέμα υδροηλεκτρικά και κάθε ίσωμα και διάσαλο φωτοβολταϊκά. Και ελπίζω ο καθένας από εμάς να γίνει σημεοφόρος αυτού του αγώνα. Έρχεται μια καταιγίδα στον τόπο μας και δεν μπορεί να περάσει μυρολατρικά, ούτε να μπούμε στο σφάξι με αγάμνα γιάσο. Ευχαριστώ. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι ο τίτλος λίγο σοκάρει, γιατί δεν τον έχετε ακούσει, ενώ παγκοσμίως έχει αναφερθεί τους τελευταίους 3 μήνες με τη συμμετοχή επιστημόνων από όλο τον κόσμο να ισχυριστεί ορισμένες θέσεις και ορισμένες απόψεις
που αντιπροσωπεύουν τους επιστήμονες και όχι τις πολιτικές ηγεσίες και ειδικότερα τις ηγεσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το γεωλογικό παρελθόν λοιπόν αποκαλύπτει ότι το κλίμα της Γης διαφοροποιείται από την απαρχή του πλανήτη με φυσικές ψυχρές και θερμές περιόδους, όπως λέμε, εδώ και 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Βρισκόμαστε πραγματικά σε μια φάση ανόδου, αλλά δεν είναι τόσο κρίσιμη όσο την παρουσιάζουν. Οι υπερβολές εξυπηρετούν μόνο συμφέροντα τα οποία της πράσινης ανάπτυξης, τα οποία έχουν προδιαγραφεί δηλαδή από το 1992 από τη συνδιάσκεψη του Ρίο. Όπως βλέπετε, κανένας δεν έχει προβλέψεις για τα μοντέλα αυτά. Αν έρχεται ψήξη, τι θα γινόταν. Τότε φανταστείτε ότι οι καταστάσεις θα ήταν πολλαπλάσια χειρότερες από το να θερμαίνεται ο πλανήτης. Αυτό πρέπει, γιατί σήμερα, αυτή την εποχή, τα τελευταία 50-60 χρόνια, περνάμε μια περίοδο η οποία είναι πολύ θετική για την ανάπτυξη των πολιτισμών. Άσχετα αν αυτό δεν γίνεται γνωστό. Εκείνο όμως που θέλω να μπω στο τελευταίο και να κλείσω με αυτό είναι μια εργασία που έχει δημοσιευθεί, είναι από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης, από ερευνητές του Πανεπιστημίου, ότι τα απόβλητα πεϊγείων ανεμογεννητριών έως το 2050 παγκοσμίως θα έχουν ανέρθει μέχρι και 69,4 εκατομμύρια μεγατόνους. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ομάδα επιστημόνων που ασχολείται με το feedback του πλανήτη. Δηλαδή πώς θα αντιδράσει ο πλανήτης στην κλιματική μεταβολή που είπε ο Ανδρέας. Έτσι, όποιος το βρει θα πάρει και το βραβείο Νόμπελ, να ξέρετε. Βρισκόμαστε σε καταστάσεις της ενεργειακής κοινότητας Καρδίτσας. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία πολιτών της πόλης της Καρδίτσας που σκοπό έχει να βοηθήσει να αναπτυχθούν ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ξεκινώντας από τη βιομάζα. Είμαστε μια ενεργειακή κοινότητα που απαριθμεί αυτή τη στιγμή περίπου 400 μέλη, μεταξύ των οποίων φυσικά πρόσωπα, μικρομεσαίες επιχειρήσεις και φυσικά και 6 δήμοι του νομού Καρδίτσας. Σκοπός είναι η αξιοποίηση του τοπικού πλούτου για να παράξουμε ενέργεια. Ξεκινήσαμε από τη βιομάζα, για ποιο λόγο? Για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια εφοδιαστική αλυσίδα και μαζί με την εφοδιαστική αλυσίδα να δημιουργήσουμε μια αλυσίδα αξίας. Από τους ανθρώπους οι οποίοι θα έχουν την πρώτη ύλη, θα τη μεταφέρουν μέχρι τον τελικό καταναλωτή, δημιουργείται μια αλυσίδα αξίας, η οποία δημιουργεί πολλά περιβαλλοντικά, οικονομικά και κοινωνικά ωφέλη. Σε ό,τι αφορά τα δασικά υπολείμματα, αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε είναι το εξής. Να πάρουμε τα υπολείμματα τα οποία συσσωρεύονται μέσα στα δάση, υπολείμματα τα οποία δημιουργούν προβλήματα μετάδοσης ασθενειών, πυρκαγιές, και αυτά τα υπολείμματα να τα αξιοποιήσουμε για να παράξουμε ενέργεια. Όλα τα υπολείμματα? Όχι. Τα υπολείμματα μόνο τα οποία θα μας υποδείξουν οι αρμόδιοι επιστήμονες ότι μπορούμε να εκμεταλλευτούμε για να έχουμε μια αειφορική διαχείριση των δασών. Άρα, στην ουσία, προσπαθούμε να προστατέψουμε το φυσικό περιβάλλον και να παράξουμε ενέργεια από τα υπολείμματα τα οποία μας δίνονται. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε μία αλυσίδα αξίας από τους ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται στον ορεινό όγκο, δημιουργούμε θέσεις εργασίας, αυξάνουμε το εισόδημα, μένει ο κόσμος στην περιοχή μας. Αυτή ήταν. Σκεφτείτε πόσα χρόνια πριν. Το 95, το 96, κάπου εκεί. Σε ψαχνογέροντας. Πού πήγες? Βρισκόμαστε εδώ πέρα από την γιορτινή ημέρα των 100 χρόνων του Ολύμπου και για να ενημερώσουμε την ορειβατική κοινότητα για τις προθέσεις στο όνομα της ανάπτυξης, της πράσινης ενέργειας, ότι να μάθει ο κόσμος ότι τα άγραφα απειλούνται, αλλά γενικότερα τα νέα είναι ότι έχει να κάνει με όλη την ορεινή Ελλάδα,
όπου αιωλικά πάρκα πρόκειται να εγκατασταθούν στις κορυφές, στις κορυφογραμμές των βουνών μας. Αυτό θα σημάνει καταστροφή του δάσους για τεράστιους δρόμους που πρόκειται να ανοιχτούν και με ό,τι άλλο συνεπάγεται τους θορύβους, την Πανίδα, τη Χλωρίδα και για τους φυσιολάτες που πλέον δεν θα μπορούν να προσεγγίσουν τις κορυφές τους. Χαρακτηριστικά βλέπουμε γύρω από τη λίμνη Πλαστήρα, ειδικά από την δυτική πλευρά, σε κάθε περιοχή που είναι οι μαύρες, οι χοντρές γραμμές, είναι οι περιοχές όπου πρόκειται να εγκατασταθούν τα αιωλικά πάρκα. Εάν λοιπόν εμείς υποβαθμίσουμε τον ορεινό όγκο, τότε θα υποβαθμίσουμε και τη δυνατότητα των τοπικών κοινωνιών να αναπτυχθούν. Το αιωλικό μύχος Βοδελίβαδο ξεκινά από την πλαγιά δεξιά που περνάμε το διάσελο για τα Άγραφα, για την Ευρυτανία, πιάνει όλη την κορυφογραμμή απέναντι μέχρι την πυραμίδα αυτή αριστερά, την κορυφή Πύργος. Όπως καταλαβαίνετε, μόνο και μόνο αυτό το πάρκο θα ακυρώσει όλες τις ορειβατικές διαδρομές που έχουμε, γιατί προφανώς κανείς δεν θα έρθει να δει τα νταμάρια εδώ πάνω. Φανταστείτε την εικόνα των κατεστραμμένων βουνών της Νότιας Έδειας, περασμένη σε αυτό το βουνό που θα έχει δύο βάσεις, άλλες τρεις εκεί, άλλες τρεις από εδώ μέχρι εκεί και ούτω καθεξής. Εδώ είναι το πιο ψηλό βουνό των Αγράφων, η Καράβα, 284. Το υλικό πάρκο της Καράβας πιάνει από εκεί που είναι τα βράχια, τα απότομα που λέγεται Χοντροσπάνι, όλη εκείνη την ράχη μέχρι την κορυφή. Αυτή η πλαγιά εδώ, κάνα δύο βάσεις και μετά δεξιά από την κορυφογραμμή που είναι μια αλπική λίμνη, η Λούτσα, στο ίσωμα που θα δείτε μια κλασική φωτογραφία, πιάνει από εκεί το Κουλκουτσάρι που είναι και αυτό πάνω από 2.000 μέτρα και μετά το δεύτερο υλικό πέρα μέχρι την κορυφογραμμή που είναι οι Κεραίες στον Τύμπανο. Μιλάμε για τέτοιας έκτασης. Δεν υπάρχει κορυφογραμμή σε όλα τα Άγραφα εκτός από την Κυμωμένη και τη Φτέρη που είναι κάθετες αυτές οι κορυφές που δεν προβλέπεται να μπει. Το μαγικό το δεντράκι που είναι από τα άγρια τα βράχια. Ναι, το βλέπουμε.
Από το μοναχικό το δέντρο περνάει το μονοπάτι που πάει από τα Βραγιανά για την Νιάλα, το οροπέδιο. Από το μοναχικό το δέντρο και τη φωλιά αυτή που βλέπατε στο βίντεο των όρνεων είναι ακριβώς τα βράχια τα απότομα. Ακριβώς εκεί είναι που οι φωλιές απέχουν 350 μέτρα από εκεί που θα ξεκινάνε οι αιμονιήτριες. Τα άγρια ζώα, όπως τα αγριογούρνα και τα ζαρκάδια, έχουν αυξηθεί στην περιοχή αφού έχει μειωθεί η κτηνοτροφία. Έχετε δει μια επανάκαμψη? Δυστυχώς, τα πτηνά, τα πουλιά, έχουν μια αισθητή μείωση του πληθυσμού των πουλιών. Αυτό δεν ξέρω αν οφείλεται εδώ στο περιβάλλον τοπικό ή είναι γενικό το φαινόμενο. Από τα άγρια ζώα, αγριογούρνα, ζαρκάδια, όλα αυτά τα ζώα είναι αρκετός ο πληθυσμός. Τα έχετε ενημερωθεί, φαντάζομαι. Υπάρχει σωρία σε εξέλιξη αδειοδοτήσεων για την περιοχή που αν υλοποιηθούν όλο αυτό το πράγμα που βλέπουμε εδώ έξω θα αλλάξει. Και να έρχεται κόσμος, ακόμα και αν έρχεται κόσμος, αμφιβάλλω εάν θα μένει κανείς εδώ. Να μείνει, να δει τι, να κάνει τι. Όπως ανέφερα όμως στην αρχή, πέρα από τα αιωλικά πάρκα, στο χωριό μας, στην Οξιά, αντιμετωπίζουμε και θέμα μικρών υδροελεκτρικών. Αν τα συνδυάσει κανείς, το αποτέλεσμα είναι καταστροφικό, έτσι. Θέμα μικρών υδροελεκτρικών. Μικρά υδροελεκτρικά είναι, για όσους τυχόν δεν το γνωρίζετε, μικρά εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος. Μην φανταστείτε όμως ότι πάμε κάτω από ένα καταράκτη και τα στείνουμε. Για να λειτουργήσει ένα μικρό υδροελεκτρικό χρειάζεται να επιτευχθεί αντίστοιχη πίεση με το νερό. Και για να έχουμε την πίεση, η πίεση δημιουργείται εδώ να εκμεταλλευτεί στο υψόμετρο. Ξεκινάς από ψηλά με εκτροπή του νερού από την κήτη και καταλήγει σε ένα σημείο χαμηλότερα, όπου έχεις πετύχει μια υψομετρική διαφορά 100-120 μέτρων για να λειτουργήσει, υποτίθεται, το μικρό υδροελεκτρικό ή αν έχει νερό. Αυτή είναι η εικόνα από μικρό υδροελεκτρικό σε λειτουργία. Πώς εξαφανίζονται 2 ποτάμια, όχι 1, γιατί στην κυριολεξία εξαφανίζονται. Η αδειοδότηση έχει γίνει με ανακριβή στοιχεία. Ό,τι θέλουν οι εταιρείες γράφουν μέσα στις μελέτες. Κυριολεκτικά, και το λέω δημόσια. Ό,τι θέλουν. Χρησιμοποιούν στοιχεία που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Παίρνουν στοιχεία, υδρολογικά δεδομένα από το φράγμα, από τη Μεσοχώρα που έγιναν εργασίες εκεί για το φράγμα και την εκτροπή του αχελώου και τα χρησιμοποιούν στη δική μας περιοχή εδώ. Καμία εφαρμογή της Οδηγίας 2060 της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την προστασία των υδάτων. Ένα από τα κύρια σημεία της είναι ότι σε περιπτώσεις τέτοιες, σε περιπτώσεις εκτροπής από την κήτη, προβλέπεται να αφήνεται στην κήτη του κάθε ρέματος ή ποταμού μια ελάχιστη ποσότητα νερού για να εξασφαλίζεται η επιβίωση της ιχθυοπανίδας αλλά και του παραποτάμιου οικοσυστήματος. Δεν γίνεται. Όλα τα μικρά υδροελεκτρικά στην Ελλάδα έχουν αδειοδοτηθεί χωρίς να τηρηθεί αυτή η οδηγία. Δηλαδή και αυτό εμείς λέμε εδώ να αφού την παραμύθι και τα κτηνοτροφία να κάνουν I love this.
Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν, από πλευράς Καλιστό και περιβαλλοντικών οργανώσεων, θέλω να συγχαρώ πραγματικά και να πω πόσο έκπληκτος είμαι για αυτό το παράδειγμα που αποτελεί ο κοινός αγώνας στην περιοχή εδώ από όλους τους τοπικούς άρχοντες καταρχήν και όλους τους φορείς και συλλόγους και ανθρώπους που πονάνε τον τόπο τους. Και αυτό πραγματικά πρέπει να χρησιμεύσει σαν παράδειγμα και για άλλες περιοχές της Ελλάδας, εφόσον, όπως υπόθηκε, ο Αρμαγεδόνας αφορά όλη την Πίνδο. Δηλαδή αφορά όλο το τη ζωτική ορεινή σπονδυλική στήλη της χώρας αυτή τη στιγμή, η οποία κινδυνεύει να αλλοιωθεί διαπαντός. Για να το δούμε πιο πρακτικά το θέμα από άποψη περιβάλλοντος, να πούμε ότι τα Άγραφα είναι περιοχή Natura, του δικτύου Natura 2000. Είναι περιοχή του Εθνικού Πάρκου Αγράφων Ζουμέρκων, δηλαδή θεσμικά έχει ένα στάτους το οποίο δίνει ένα απαγορευτικό σε πολλές τέτοιου είδους επεμβάσεις και κυρίως στα αιωλικά τα οποία θα αλλοιώσουν παντελώς τη φυσιογνωμία της περιοχής. Δεν έχουν γίνει απαραίτητες ενέργειες για να θωρακιστεί αυτό το σύστημα προστασίας ενάντια σε αυτές τις επεμβάσεις και αυτό είναι ένα μεγάλο έλλειμμα. Θα πρέπει λοιπόν, όπως υπόθηκε, να ξανασχεδιαστεί όλη η ιστορία των ΑΠΕ και να αποκλειστούν περιοχές όπως αυτή, διότι εάν συμβεί αυτό θα αλλοιωθεί παντελώς η ταυτότητά της, όχι μόνο η πολιτιστική, η λαογραφική και η της τοπικής δυναμικής της επιχειρηματικότητας που αναφέρθηκε πριν, αλλά και όλο το προφίλ, το περιβαλλοντικό και της φυσικής ομορφιάς που είναι πραγματικά αναλύωτη. Αυτόνομο, ενιαίο εθνικό πάρκο με μια πολιτιστική και ιστορική διάσταση πέρα από την περιβαλλοντολογική. Προς αυτή την κατεύθυνση θα προχωρήσουμε και θα διεκδικήσουμε το να χαρακτηριστεί εθνικό πάρκο. Θα υπερασπιστούμε σε κάθε περίπτωση το πρόγραμμα Natura και τις υποχρεώσεις που και εδώ η ελληνική πολιτεία δεν έκανε όλα αυτά τα χρόνια τίποτα, με αποτέλεσμα ουσιαστικά να είμαστε και εκτεθειμένοι. Άρα λοιπόν, έχοντας την πολιτική βούληση, το πρώτο, έχοντας την νομική προστασία και τη νομική πλευρά, το δίκαιο δηλαδή με το μέρος μας, και τρίτο, πιστεύουμε πάρα πολύ στην απάντηση της κοινωνίας. Οι κοινωνίες πρέπει να βγουν μπροστά και θα βγουν μπροστά. Όπως είδαμε όλοι αυτές τις μέρες που είμαστε εδώ, τα Άγραφα πρόκειται για μοναδικό μνημείο και πολιτιστικό και φυσικού περιβάλλοντος. Όλα αυτά θα αλλοιωθούν με αυτές τις τεράστιες επεμβάσεις. Ο Ρηματικός Σύλλογος Καρδίτσας εδώ και 10 χρόνια περίπου έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια ανάδειξης αυτού του μέρους, αυτού του υπέροχου τόπου. Με θελοντική εργασία των μελών του έχει καταφέρει να κάνει γύρω στα 150 χιλιόμετρα μονοπατιών σε όλη την ευρύτερη περιοχή των Αγράφων. Θέτωσε ένα στόχο να κάνει ένα ενιαίο δίκτυο σε όλα τα Άγραφα, με απότερο σκοπό όλη αυτή η περιοχή να αναπτυχθεί προς αυτή την κατεύθυνση. Ήδη 3 εκατομμύρια περίπου πεζοπόροι της Ευρώπης είναι το target group που ενδιαφέρει τα Άγραφα. Εμείς εκεί απευθυνόμαστε. Όλα αυτά βέβαια φυσικά θα εγκαταλειφθούν αν γίνουν αυτές τις επεμβάσεις. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν επιχειρηματίες που μιλάμε για επιχειρηματική ανάπτυξη εδώ, γιατί θα κατηγορηθούμε σαν επιμελητήριο, γιατί εμείς το επιχειρήν πρέπει να το προωθούμε. Όταν αυτή τη στιγμή όμως δημιουργούμε πρόβλημα στους τοπικούς επιχειρηματίες, είμαστε ενάντια. Και είναι και ξεκάθαρο. Γι' αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίζω, γιατί με έχουν ενημερώσει πολύ και ίσως το επιμελητήριο που το στάτησε πρώτο σαν φορέας και μετά ξεκίνησε όλοι. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μία μορφή προς σε όλα τα μέλη. Το Διοικητικό Συμβούλιο ήταν ξεκάθαρο, ζητήσαμε ενημέρωση από όλους, αλλά επιμένω, είμαστε νέοι στις... Με τις άδειες που έχουν δώσει, τις 30 άδειες που έχει δώσει η ΡΑΕ, ναι, και αφορούν περίπου 1.000 ανεμογεννήτριες στα Άγραφα και στην Βρετανία, τι θα γίνουν αυτές? Αυτά πρέπει να φύγουν, αυτό λέω. Πρέπει λοιπόν να σταματήσουμε, όπως είπε και ο Δήμαρχος, και να αρχίσουμε από την αρχή. Από την αρχή, και αν δεν ξεκινήσουμε σωστά από την αρχή, θα έχουμε μετά, όχι ανεμογεννήτριες, θα έχουμε κάτι άλλο μετά. Θα δίνουν τις άδειες αυτές οι γνώμενοι στην Αθήνα και εμείς εδώ θα ψαχνόμαστε. Ο νομός της Καρδίτσας συνεισφέρει αυτή τη στιγμή στην παραγωγή εναλλακτικού ρεύματος με την λίμνη Πλαστήρα. Εάν τεθεί σε λειτουργία και το υδροηλεκτρικό έργο του Άνω του Αχελώου, τότε το ενεργειακό δυναμικό που θα παραχθεί από εναλλακτικό τρόπο υπερκαλύπτει όχι τις ανεμογεννήτριες, τις μισές ανεμογεννήτριες της χώρας και ανεβάζει την παραγωγή του ποσοστού
ρεύματος από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Άρα λοιπόν εκεί πρέπει να στραφούμε σε ευφυείς λύσεις. Και είναι και κάτι άλλο. Δεν καταλαβαίνω γιατί στην Ελλάδα με τόσο πλούσια ηλιοφάνεια δεν στρεφόμαστε στην παραγωγή εναλλακτικής ενέργειας μέσω των φωτοβολταϊκών. Και δεν εννοώ αυτά τα τεράστια τζάμια που έχουν γεμίσει τον κάμπο. Εννοώ πιο έξυπνες λύσεις με τις σκεπές, με μεγάλους χώρους, με εργοστάσια, με σχολεία, με δημαρχία κλπ. Που να είναι και καλές και είναι αρμονισμένα με το περιβάλλον. Έχουν βρει έναν τρόπο να μας πείσουν ότι επειδή η πράσινη ενέργεια είναι καλή και ότι επειδή υποκαθιστά τα ορυκτά καύσιμα, με μάλιστα αναλογία 1/1, κάτι που απέχει χιλιόμετρα από την πραγματικότητα. Τα είπα αυτά στην ομιλία που μπορεί να δείτε στα αγγλικά, μην τα είπα όλα ξανά. Απλώς πρέπει να καταλάβουμε ότι απέναντί μας είναι οργανωμένα τεράστια συμφέροντα, τα οποία έχουν γιγαντωθεί σε οικονομικό μέτρο και έχουν γιγαντωθεί και οι μηχανές. Αυτό λοιπόν το πράγμα δεν θα σταματήσει τόσο εύκολα. Μπορεί εσείς τα άγραφα να τα καταφέρετε, να το πω απλά. Μπορεί να το καταφέρετε βάσει όλων αυτών των προσπαθειών που κάνετε, για το λόγο ότι υπάρχουν παραπάνω αιτήσεις στο Πανελλήνιο από τις υλοποιήσιμες. Και μπορεί να πούνε δηλαδή, τα Υπουργεία στους επενδυτές, ξέρετε κάτι, αφού έχεις κύριε τάδε και εδώ και εκεί δεν αντιδρούν τόσο πολύ, άσε τα εδώ που αντιδρούν, κάντε εκεί. Νιάλα, τόπος μαρτυρικός και τόπος συμφιλίωσης. Στις 12 Απριλίου του 1947, το βράδυ της Ανάστασης, κυνηγημένοι αντάρτες του Δημοκρατικού Στρατού και γυναικόπαιδα, προσπαθώντας να περάσουν τον αυχένα της Νιάλας, πέσανε πάνω σε ομίχλη, τρομερή χιονοθύελλα και θανατηφόρα παγωνιά. Πολλοί πέθαναν από το κρύο σε αυτές τις παγωμένες νεροσυρμές της πλαγιάς. Οι άλλοι που καταφέρανε να περάσουν την πλαγιά, μέσα στην ομίχλη,
πέσανε πάνω στα αντίσκηνα που είχαν στήσει για διανυκτέρευση οι στρατιώτες του ελληνικού στρατού. Το κρύο ήταν αβάσταχτο και πολλοί αντάρτες, άντρες και γυναίκες, αφήσανε τα όπλα και μπήκαν μέσα στα αντίσκηνα, όπου τους υποδέχτηκαν οι φαντάροι, που είχαν ξεπαγιάσει και αυτοί από το κρύο, και μπροστά στον παγωμένο θάνατο αγκαλιάστηκαν και προτίμησαν όλοι τη συμφιλίωση. Η Αντιγόνη Τρισπιώτη, μια καρδιτσιώτισσα πρωταθλήτρια στο Βάδιν, το 2022 κατέκτησε 2 χρυσά μετάλλια στους Πανευρωπαϊκούς Αγώνες Στίβου. Επίσης, της απονεμήθηκε ο τίτλος της κορυφαίας Ελληνίδας αθλήτριας για το 2022. Τρέχει στα ελεύθερα βουνά των Αγράφων. Εδώ τρέχει συμβολικά στον ιερό αυτό χώρο της Νιάλας για τη σωτηρία των Αγράφων. Σε υπάγραφα. Τα Άγραφα είναι πολύ σημαντική περιοχή για τα όρνια, όπως και όλη η Νότια Πίνδος, η οροσειρά της Νότιας Πίνδου, για τον εξής λόγο. Τα όρνια είναι υποχρεωτικά πτωματοφάγα ζώα, δηλαδή τρώνε νεκρά ζώα. Αυτό είναι η τροφή τους. Δεν κυνηγάνε ζώα όπως τα υπόλοιπα αρπακτικά. Επομένως, στη Νότια Πίνδο, που ακόμα είναι ζωντανή η παραδοσιακή κτηνοτροφία, η εκτατική κτηνοτροφία, δηλαδή η νομαδική κτηνοτροφία, μπορούν να βρίσκουν εύκολα την τροφή τους το καλοκαίρι, τα νεκρά ζώα. Το καλοκαίρι που ανεβαίνουν οι τσοπάνιδες με τα μεγάλα τους κοπάδια και επομένως μένουν για αρκετό καιρό στα Άγραφα, στην Τζουμέρκα, στα όρη Βάλτου, προκειμένου να έχουν φαγητό το καλοκαίρι. Μέχρι πριν 40-50 χρόνια το όρνιο ήταν πολύ κοινό σε όλη την ηπειρωτική Ελλάδα, υπήρχαν ακμαίοι πληθυσμοί. Δυστυχώς, λόγω της αρχικά της έλλειψης τροφής, της έλλειψης νεκρών άγριων ζώων, αλλά και της μείωσης κτηνοτροφίας, αλλά και του προβλήματος με τα δηλητηριασμένα δολώματα, με τις φόλες όπως τις λέμε κοινώς, οι γήπες, όπως είναι και τα όρνια, υπήρξαν δευτερογενή θύματα αυτής της πρακτικής, καθώς ένα νεκρό ζώο που το περιέλουζαν με ένα φυτοφάρμακο για να το φάνε άγρια σκυλιά ή ο λύκος, πήγαινε πάει και ο γήπας να το φάει, και έτσι, χωρίς να είναι ο στόχος της φόλας, την πατάει και αυτός. Και εμφανίζεται μια καινούργια απειλή για τα όρνια, η οποία είναι η εγκατάσταση των ανεμογεννητριών στις κρίσιμες περιοχές για τη διαβίωσή τους. Έχει αποδειχθεί και υπάρχει πλέον σωρία ερευνών, μελετών, επιστημονικών, που δείχνουν ότι τα αρπακτικά πουλιά και κυρίως οι γήπες, όπως τα όρνια, είναι από τα πλέον ευάλωτα είδη σε προσκρούσεις με ανεμογεννήτριες. Και όχι μόνο σε προσκρούσεις, αλλά και σε εκτοπισμό από περιοχές σημαντικές για αυτά τα πουλιά, λόγω της εγκατάστασης ανεμογεννητριών. Εμείς, σαν ορνηθολογικοί, έχουμε προτείνει ήδη ότι πρέπει όλες οι περιοχές Natura, που ειδικά για τα πουλιά, να εξαιρεθούν από την εγκατάσταση ανεμογεννητριών, αλλά ειδικά για την περίπτωση της Νιάλας και των Αγράφων, που έχουν σαν πιο σημαντικό προστατευόμενο είδος το όρνιο, είναι κόκκινη γραμμή να μην μπουν ανεμογεννήτριες σε αυτή την περιοχή. Ξεκινήσαμε το 2018 διαβάζοντας τις περιβαλλοντικές μελέτες που είχαν εκδοθεί για τα έργα αυτά,
και κάναμε προσφυγή στο Συμβούλιο Επικρατείας. Διαβάζοντας τις μελέτες, είδαμε ότι υπήρχαν πολλά στοιχεία μέσα τα οποία θα μπορούσαν στην πορεία να μας βοηθήσουν για να απορρίψουμε τα έργα αυτά. Παρουσίαζαν την περιοχή ότι δεν έχει κανένα φυσικό κάλος, ότι δεν έχει δάση, ότι δεν υπάρχει κανένα οικονομικό ενδιαφέρον, ότι δεν υπάρχει κανένας πάνω του, ούτε κτηνοτρόφοι. Δηλαδή παρουσίαζε μια πολύ άθλια κατάσταση γενικά για αυτά τα πανέμορφα βουνά μας εδώ στα Άγραφα. Το 2018 καταθέσαμε τον Αύγουστο μετά στο Συμβούλιο Επικρατείας την αίτηση ακύρωσης της άδειας εγκατάστασης. Βασικό πρόβλημα ήταν ότι έλειπε μία μελέτη η οποία έπρεπε να είχε γίνει, η μελέτη λέγεται ειδική οικολογική αξιολόγηση, που προβλέπεται να γίνεται στις περιοχές που είναι Natura. Αυτή η μελέτη δεν είχε γίνει από τις εταιρείες και ήταν ένα εφαλτήριο για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την ακύρωσή της. Στη χώρα μας είναι λάθος ο σχεδιασμός γενικότερα για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Γιατί το κράτος έχει δώσει την εξουσιοδότηση σε όλες τις εταιρείες που θέλουν να τα αναπτύξουν, να φτιάξουν όπου θέλουν αυτοί, με δικές τους μελέτες. Ενώ το σωστό θα ήταν το ίδιο το κράτος, με τους δικούς του επιστήμονες ή με επιστήμονες που μπορεί να προσελκύσει, να κάνουν μελέτες, π.χ. για τα Άγραφα. Θα μπορούσε να γίνει μια μελέτη και να πει ότι στα Άγραφα μπορούν να γίνουν 2 αιωλικά, 3, δεν ξέρω πόσα. Αυτό θα μπορούσε να γίνει σε συνεργασία με την τοπική κοινωνία και με τις περιβαλλοντικές οργανώσεις. Τώρα στα Άγραφα προβλέπουν ότι θα γίνουν 45 αιωλικά με 400-600 ανεμογεννήτρες άπειρες. Δηλαδή το 80% των κορυφογραμμών των αγράφων εδώ που μελετάμε εμείς θα ισοπεδωθούν από αιωλικά που έχουν εκπονήσει οι εταιρείες. Ειδικά η περιοχή των αγράφων αλλά και της Πίνδου γενικότερα, που αποτελείται από το γεωλογικό πέτρωμα του Φλίσχη, έχει έντονα κατολιστικά φαινόμενα. Και ειδικά πέρυσι που ήταν το φαινόμενο Ιαννός εδώ στην περιοχή, έχει αλλάξει όλο το οδικό σύστημα πάνω στα Άγραφα, δηλαδή από τις κατολιστήσεις που έγιναν. Ειδικά όταν πέφτουν πάνω στην κορυφογραμμή αυτή εκατοντάδες τόνοι μπετού, δηλαδή να καταλάβετε ότι κάθε βάση ανεμογεννήτρες μπορεί να θέλει μέχρι και 1000 κυβικά μπετόν. Αυτά ανατρέπουν δηλαδή το γεωλογικό σχηματισμό και όπως επίσης η ισοπαίδωση της κορυφογραμμής επηρεάζει και την απορρόφηση των υδάτων και την λειτουργία των πηγών όπως είναι από καταβολής κόσμου. Όλα αυτά αποσιωπούνται στις μελέτες μέσα και παρουσιάζονται ότι δεν θα έχουν καμία επίπτωση. Βλέπουμε επίσης ότι η πατρίδα μας είναι ορεινή. Δεν μπορούμε να γεμίσουμε όλα τα βουνά μας με αιωλικά. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση ελάχιστες ανεμογεννήτρες βάλουν στα βουνά. Τα βουνά τους τα προστατεύουν σαν κόρη οφθαλμούν. Ειδικά τις κορυφογραμμές, τα skyline δηλαδή, απαγορεύεται οποιαδήποτε επέμβασή τους. Ενώ στη χώρα μας όλα τα αιωλικά μπαίνουν στις κορυφογραμμές. Οι ΑΠΕ μπαίνουν κυρίως, ο στόχος που μπαίνει είναι για να να προστατευτεί η Ευρώπη και η χώρα μας από την κλιματική αλλαγή, για να περιοριστούν οι εκπομπές του διοξείδου του άνθρακα. Όμως, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εξίσου σημαντικός στόχος με την κλιματική αλλαγή, την ανάσχεση της κλιματικής αλλαγής, είναι και η προστασία της βιοποικιλότητας. Το θέμα είναι όμως ειδικά στη χώρα μας, που έχει τόσο πλούσια βιοποικιλότητα, ότι τα αιωλικά που μπαίνουν στις κορυφογραμμές και αυτά καταστρέφουν τη βιοποικιλότητα. Δηλαδή, ο ένας στόχος για την Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι η κλιματική αλλαγή καταστρέφει τον άλλο στόχο που είναι η προστασία της βιοποικιλότητας. Γι' αυτό χρειάζεται να γίνει ένα ειδικό χωροταξικό που να μπορούσαν αυτοί οι δύο οι στόχοι να συμβαδίζουν στη χώρα μας. Και ειδικά μάλλον δεν μπορούν να μπαίνουν αιωλικά και φωτοβολταϊκά μέσα σε προστατευόμενες περιοχές, που εκεί το κύριο χαρακτηριστικό είναι η προστασία της βιοποικιλότητας. Το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα των αγράφων είναι το περιβάλλον
και γι' αυτό το περιβάλλον αγωνίστηκε το κίνημα κατά των ανεμογεννητριών στα Άγραφα, που χάρη σε αυτό το κίνημα που συσπήρωσε εκτός από τους αγραφιώτες, συσπήρωσε κόσμο από όλη την Ελλάδα και από το εξωτερικό, και με μεγάλη χαρά αυτός ο αγώνας υπήρξε νικηφόρος. Βέβαια αυτός ο αγώνας δεν σταματά ποτέ. Σε πρώτη φάση κερδίσαμε, εγώ και οι κάτοικοι συμμεριζόμαστε μια άλλη ανάπτυξη για τον τόπο μας, μια ανάπτυξη η οποία να είναι φιλική στο περιβάλλον, που να σέβεται αυτόν τον τόπο, να σέβεται την ιστορία του. Εδώ θέλουμε να αναπτυχθεί η μελισσοκομεία, θέλουμε η κτηνοτροφία, η φιλική προς το περιβάλλον κτηνοτροφία. Θέλουμε τα μονοπάτια μας να τα οργανώσουμε καλύτερα και για αυτό το σκοπό ήδη υποβάλλουμε πρόταση 800.000 ευρώ για να φτιάξουμε τα μονοπάτια μας. Έχουμε φτιάξει τις πίστες αναρρίχησης στα καλύτερα αναρχητικά πεδία με τον Ορειβατικό Σύλλογο Αγράφων και ουσιαστικά δίνουμε μια καινούρια ζωή. Ήδη υπάρχει λόγω του κινήματος και λόγω, μπορεί να σας φανεί παράξενο, αυτό το μπλουζάκι Save Άγραφα, αυτό έχει κάνει τη μεγαλύτερη διαφήμιση στον τόπο μας. Αυτή τη στιγμή μου στέλνουν φωτογραφίες από το εξωτερικό, από όλα τα μέρη της Ελλάδος, με το Save Άγραφα. Όλος ο κόσμος έχει κινητοποιηθεί, έχει ευαισθητοποιηθεί για τα άγραφα. Καθημερινά αυξάνονται οι επισκέψεις. Τα μονοπάτια μας ήδη έρχονται και τα περπατάει πολλοί κόσμος από την Ελλάδα και από το εξωτερικό. Εδώ γίνεται ορεινή ποδηλασία, γίνεται αναρρίχηση. Στα ποτάμια μας κολυμπάει ο κόσμος. Στη λίμνη των Κρεμαστών ήδη έχει πάρει μια μεγάλη ανάπτυξη και από ό,τι φαίνεται θα συνεχίσει. Γενικότερα τα άγραφα, που είναι το καθαρότερο περιβάλλον στην Ευρώπη, με τα καθαρότερα νερά, θέλουμε να το διατηρήσουμε έτσι και γι' αυτό θα αγωνιστούμε όλοι μαζί. Εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα που πολλοί άνθρωποι που είχαν και διαφορετική άποψη κάποια στιγμή για τα αιωλικά, πλέον έχουν συνταχθεί μαζί μας, γιατί εδώ βλέπουμε ότι γίνεται μια δουλειά και βλέπουμε και τις ζημιές που έχουν γίνει σε άλλες περιοχές. Έχουν αλλάξει πάρα πολύ και οι οποίοι είναι σύμμαχοι με εμάς. Εμείς πάντως, σαν Δημοτική Αρχή αλλά και σαν πολίτες, λέμε και υποστηρίζουμε καμία ανεμογεννήτρια στα Άγραφα. Αυτό θα το στηρίξουμε μέχρι τέλους. Το πετύχαμε, αλλά πάντα θα έχουμε την ίδια αγωνία. Πίσω μας είναι τρεις συμβολικές κορυφές που αφορούν το ένα από τα δύο αιωλικά τα οποία πρόσφατα ακυρώθηκαν. Και μιλάμε για τον Μύχος, Βοηδολίβαδο και Απέλληνα. Μιλάμε για υψόμετρα άνω των 1.700 μέτρων σε αλπική ζώνη. Οι τρεις αυτές κορυφές αφορούν το ένα από τα δύο αιωλικά έργα τα οποία το 2018 υπογράφηκαν και 2,5 χρόνια μετά από πολλούς αγώνες, μεγάλη πίεση, ισχυρή νομική παρέμβαση, καθότι οι μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων είχαν πολλά κενά στις επιπτώσεις και στη διατάραξη της χλωρίδας και πανίδας, καταφέραμε να ακυρωθούν. Στις 29 Δεκεμβρίου 2022, ο φορέας Save Άγραφα δημοσίευσε την εξής ανακοίνωση για τα αιωλικά στη Νιάλα και στο Βοηδολίβαδο. Το Συμβούλιο της Επικρατείας με απόφασή του πριν λίγες μέρες απέρριψε την προσφυγή των εταιριών ενάντια στην απόφαση του Γενικού Γραμματέα Περιβαλλοντικής Πολιτικής του ΙΠΕΝ που ακύρωνε τις άδειες για τους δύο αιωλικούς σταθμούς στα Άγραφα και έβαλε οριστικό τέλος στην υπόθεση. Μια μεγάλη νίκη φτάνει στο τέλος της, όμως ο αγώνας για την προστασία των αγράφων συνεχίζεται. Έχουμε ξεκινήσει εδώ και 10 χρόνια περίπου, από το 2013
μια προσπάθεια να σώσουμε τις βουνοκορφές των Αγράφων. Σώσαμε όλα αυτά τα χρόνια με τους αγώνες που κάναμε, την Ιάλα και το Βοηδολίβαδο, και τώρα ο αγώνας γίνεται να σωθεί η Καράβα, που είναι η ψηλότερη βουνοκορφή των Αγράφων, είναι το εμβληματικό βουνό της Αργιθέας. Και συνεχίζουμε τον αγώνα να σωθεί και η Καζάρμα, γιατί οι θέσεις αυτές είναι περίβλεπτες από όλη τη Θεσσαλία και τα γύρω χωριά όλα. Σαν Δήμος Αργιθέας ζητάμε να γίνει ένα νέο χωροταξικό σχέδιο και ό,τι μας αναλογεί σαν Αργιθέα να το δεχτούμε σε συμφωνία με τις τοπικές κοινωνίες, να μπουν σε χώρους και μέρη που δεν επηρεάζουν το ανάγλυφο συνολικά της περιοχής, να παραμείνουν οι κορυφογραμμές που είναι καθοριστικές για την περιοχή μας και αναδεικνύουν την περιοχή μας όπως έχουν, και να προχωρήσουμε σε μια άλλη χωροθέτηση σε συμφωνία και αποδοχή των τοπικών κοινωνιών. Σαν Δήμος Αργιθέας, αλλά και σε συνεργασία με τους όμορους δήμους Λίμνης, Πλαστήρα και Αγράφων, επιδιώκουμε μια ήπια μορφής ανάπτυξη, μια ήπια μορφή τουρισμού στην περιοχή, εναλλακτικές δράσεις και δράσεις που δεν βλάπτουν το περιβάλλον. Βρισκόμαστε λίγα μέτρα πριν την κορυφή Καζάρμα, στην περιοχή των βουνών των Αγράφων. Τα Άγραφα είναι βουνά που όμοιά τους θα έλεγα δεν μπορεί κανείς να συναντήσει στη γη. Τέτοια ομορφιά έχουμε ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο, τέτοια ομορφιά δύσκολα και σπάνια συναντάει κανείς. Θα έλεγα ότι μοιάζουν με μία μικρογραφία των Ιμαλαίων. Είναι το διαμάντι της ελληνικής φύσης. Βουνά, κορυφές, ποτάμια, χαράδρες σε μια περιοχή, σε μια έκταση 100x100 χιλιόμετρα, η οποία θα μπορούσε να αποτελεί έναν μονοπωλιακό προορισμό, έναν προορισμό που έχει πάρα πολλά να δώσει τόσο στον ορεινό τουρισμό, όσο και στην τοπική κοινωνία, όσο και στην Ελλάδα γενικότερα. Θα ήταν πολύ έξυπνο να τα προστατεύσουμε. Δεν υπάρχει άλλος χρόνος, πρέπει να αντιδράσουμε τώρα. Γι' αυτό οργανώσαμε σήμερα μία ορειβατική πεζοπορική ανάβαση στο όρος Καζάρμα, για να διαδηλώσουμε ότι τα βουνά πρέπει να παραμείνουν βουνά. Πρέπει να παραμείνουν ελεύθερα και πραγματικά απάτητα. Απάτητα εκτός εισαγωγικών. Όχι απάτητα μόνο στους τίτλους, αλλά απάτητα στην πραγματικότητα. Τέτοιες περιοχές σαν την παρούσα και την περιοχή των Αγράφων και σε υψόμετρα τα οποία είναι ευαίσθητα περιβαλλοντικά κινδυνεύουν να χαθούν σε όλη την Ελλάδα εάν δεν ενεργοποιηθούν οι διαδικασίες κατά τον τρόπο που κινήθηκε και ο αγώνας στην περιοχή μας. Δηλαδή αφορά την πολύ αυστηρή ανάλυση των μελετών περιβαλλοντικών επιπτώσεων, διότι απέχουν πάρα πολύ από την πραγματικότητα, και την ενεργοποίηση της κοινωνίας. Είναι χαρακτηριστικό ότι στο νομό Καρδίτσας το Εμπορικό Βιομηχανικό Επιμελητήριο έδωσε μια μεγάλη συμπαράσταση στον αγώνα, διότι πολύ γρήγορα κατάλαβα ότι το brand Άγραφα, για το οποίο πάρα πολλές επιχειρήσεις προϊόντα διακινούνται, θα έχει χαθεί μετατρέποντας το πεδίο σε καθαρά βιομηχανική ζώνη. Αυτή η τεράστια βουνοπλημμύρα
Είναι χαρακτηριστική φυσιογνωμία των αγράφων και παραμένουν άγραφα.